Χαίρετε σε όλους όσους με παρακολουθούν και επέλεξαν να δουν αυτό το γενικό άνοιγμα για τα ερωτικά, για το πώς θα εξελιχθεί η ερωτική μας κατάσταση. Θα υπάρξει νέα σχέση, πώς θα εξελιχθεί η τωρινή μας σχέση, θα υπάρξει επανασύνδεση ή μήπως θα έχουμε χωρισμό. Θα ήθελα να σας πω ότι έχετε να διαλέξετε 3 επιλογές. Στο πακέτο 1, στο πακέτο 2 και πακέτο 3. Θα επιλέξετε με βάση τη διαίσθησή σας. Θα ήθελα να την ακούσετε τη διαίσθησή σας. Αυτό που σας τραβάει περισσότερο. Αυτό να διαλέξετε. Δηλαδή, θα ήθελα να εξηγήσω και το τι σημαίνει κάθε κάρτα και στο τέλος, όταν κάνουμε το άνοιγμα, θα σας δώσω και μια συμβουλή κάθε αυτή κάρτα, ξεχωριστά. Η 10 των κυπέλων σημαίνει οικογένεια. Μπορεί να υποδηλώνει την οικογένεια. Μπορεί να υποδηλώνει μια εορταστική σκηνή. Γενικά αυτό σημαίνει ότι είναι μια εορταστική σκηνή που περιλαμβάνει πολλές γενιές. Τις βλέπουμε μάλιστα εδώ, την οικογένεια, τα παιδιά, τους γονείς. Βλέπουμε ένα χορούμενο μέρος, ένα ουράνιο τόξο. Και μάλιστα αυτό το ουράνιο τόξο, καταλαβαίνουμε ότι οι άνθρωποι είναι στραμμένοι προς το ουράνιο τόξο. Και αυτό πιθανότητα να σημαίνει τέλος των δύσκολων καιρών. Επομένως, αν διαλέγεις αυτή την κάρτα και δεις ότι αντιμετωπίζεις άσχημες καταστάσεις, πιθανότητα λοιπόν θα τελειώσουν αυτές οι άσχημες καταστάσεις για εσένα. Η δεύτερη κάρτα, το δεύτερο πακέτο, αν διάλεξεις αυτή την κάρτα, αν διαλέξεις βασικά, σημαίνει λοιπόν ότι θα υπάρξει μια κυκλική αλλαγή. Είναι η κάρτα της κυκλικής αλλαγής. Βλέπουμε τον τροχό. Βλέπουμε ορισμένα ζώδια μάλιστα εδώ. Θα εστιάσω όμως τώρα στον τροχό εδώ. Που σημαίνει ότι δεν μπορούμε να ξεφύγουμε από μια κυκλική δράση. Είτε είναι καλή είτε είναι κακή. Μπορεί αυτή η κυκλική δράση, αυτό που βιώνουμε τώρα, μας φαίνεται κάπως τρομακτικό. Αλλά θα αλλάξει. Ανεξάρτητα από το αν ανεβαίνουμε ή πέφτουμε. Αυτό θα αλλάξει. Σιγά σιγά. Και η τρίτη κάρτα, το αστέρι. Έχουμε το αστέρι που μπορεί να σημαίνει επανασύνδεση της ψυχής με το θείο. Την υπέρβαση της προσωπικότητας. Να υποδηλώνει την ελευθερία, να είναι κανείς ο εαυτός του. Αυτή η κάρτα συνδέεται αρκετά με την αποστολή μας σε αυτή τη ζωή. Μπορεί να έχουμε ένα ανώτερο χέρι από εμάς που μας λέει ότι τα πράγματα ίσως να πηγαίνουν με αυτή τη ροή που πηγαίνουν, είτε είναι θετικά είτε είναι αρνητικά. Αυτή η ροή γίνεται για κάποιον λόγο. Αυτές οι καταστάσεις για κάποιο λόγο συμβαίνουν στη ζωή μας. Είναι για το καλό μας. Ό,τι και αν είναι. Αν βιώνουμε κάτι κακό αυτή τη στιγμή και δεν μπορούμε να το αλλάξουμε αμέσως, δεν σημαίνει ότι θα μείνει για πάντα έτσι, τι κακή τύχη μας βρήκε και πώς θα τα αντιμετωπίσουμε όλα αυτά και πώς θα ζήσουμε και τι θα γίνω και τι θα απογίνω και ποιον θα βρω και ποιον δεν θα βρω και με ποιον θα χωρίσω, ποιον θα γνωρίσω και όλα αυτά. Εμπιστεύσου το τι γίνεται τώρα. Γίνεται για το καλό σου. Αν είσαι στεναχωρημένος, αγχωμένος με μια κατάσταση, δεν είναι γιατί έτσι θέλει η ζωή και φέρνει αναποδιές όπου βρει. Αλλά γίνεται γιατί θα γίνεις καλύτερος άνθρωπος ή θα σου έρθει κάτι καλύτερο. Θα έρθει κάτι καλύτερο. Ωραία.
Αυτά είναι που θα ήθελα να πω για το τι σημαίνει κάθε κάρτα. Εσύ θέλω να διαλέξεις με βάση την διαίσθησή σου και με όχι αυτά που είπα, το τι υποδηλώνουν, γιατί μπορεί να έχουν μια διαφορετική... Φαίνεται εδώ η οικογένεια και εσύ μπορεί να σκέφτεσαι ότι θέλεις να κάνεις οικογένεια με τη σχέση σου. Δεν σημαίνει απαραίτητα ότι αν επιλέξεις αυτή την κάρτα θα σου βγουν ότι θα κάνεις οικογένεια. Δεν πρέπει να την επιλέγουμε εσκεμμένα την κάρτα, αλλά με τη διαίσθησή μας. Πάμε τώρα να δούμε το πρώτο πακέτο που είπαμε ότι είναι η 10 των κυπέλων. Τι έχει να μας πει αυτό το γενικό άνοιγμα. Λοιπόν, θα ανακατέψω την τράπουλα και θέλω να μου συγκεντρωθείς. Να σκεφτείς όλα αυτά που σε απασχολούν, αυτά που αντιμετωπίζεις, το πώς θα τα αντιμετωπίσεις, το τι θα ήθελες να σου έρθει και να σκεφτείς, να δεις αν αυτή η κάρτα σε αντιπροσωπεύει για να μπορούμε να καταλήξουμε σε ένα συμπέρασμα το οποίο να είναι και σωστό για μας. Θα δούμε τώρα λοιπόν πώς εξελιχθεί η ερωτική μας κατάσταση. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε αρκετές καρτούλες εδώ για να δούμε το τι υποδηλώνουν για εμάς. Λοιπόν, πακέτο νούμερο 1. Καλώς ήρθες σε αυτό το γενικό άνοιγμα. Σε ευχαριστώ που διάλεξες. Εύχομαι να είσαι καλά και να δούμε πώς θα εξελιχθεί η σχέση μας, πώς θα εξελιχθεί βασικά η ερωτική μας κατάσταση. Αρχικά να ξεκινήσουμε από εδώ, όπου βλέπουμε έναν άντρα, έναν άνθρωπο βασικά, είτε άντρας είτε γυναίκα, ένα μελαχρινό πρόσωπο. Αυτό το πρόσωπο μας ενδιαφέρει προφανώς. Έχει μια ισχυρή θέση, θα έλεγα. Είναι ένα άτομο που του αρέσει να έχει τον έλεγχο. Είναι λογικός. Η δουλειά του μου βγάζει ότι είναι ένα άτομο σε υψηλή θέση. Αυτός ο άνθρωπος είναι τώρα πολύ ελεγχόμενο, είναι ψύχρεμο και δεν εκφράζεται συναισθηματικά εύκολα. Βασίζεται δηλαδή στη λογική. Τα πάντα γύρω του είναι μέσα από τη λογική. Αυτό τον κάνει να λέει τα πράγματα κάπως ομά και ίσως εσένα σε ενοχλεί αυτό. Δεν σου αρέσει έτσι όπως εκφράζεται. Θέλεις να είναι συναισθηματικός. Θέλεις να είναι γλυκός, ρομαντικός. Κάτι που δεν είναι αυτός ο άνθρωπος και σε ενοχλεί. Και γι' αυτό υπάρχουν εντάσεις μεταξύ σας. Για αυτό το κομμάτι. Ή κάτι έχει κάνει που σε έχει πληγώσει. Σε θέμα με το χαρακτήρα του. Μάλιστα γίνεται και καταπιεστικός. Και όλο αυτό έχει οδηγήσει στη σχέση σας, δηλαδή είτε έχετε σχέση, είτε απλή επικοινωνία, ακόμη και αν έχετε σχέση τώρα, αυτό το πρόσωπο σας έχει φέρει σε ανυπόφορο σημείο, που δεν αντέχετε άλλο αυτή την κατάσταση. Φαίνεται κιόλας από τον πύργο εδώ που έχει εκραγεί. Δείτε εδώ, ότι έχετε το τέλος. Έχετε τέλος για μια σχέση ή γίνονται αλλαγές σε αυτή τη σχέση. Ότι μάλλον δεν θα συνεχίσει και τόσο πολύ αυτή η κατάσταση. Αυτό βέβαια δεν είναι απαραίτητο κακό. Μπορεί να τελειώνουν τα προβλήματα μεταξύ σας. Βλέπω, καρδιά μου, ότι εσένα σε έχει γεμίσει άγχος, φόβο, ανασφάλεια. Μπορεί να έχει ξανακοιτάξει αυτό το άτομο, να σε έχει πληγώσει με κάποιο άλλο πρόσωπο που μπήκε στη ζωή του. Έχει κάνει την ψυχούλα σου να υποφέρει αυτό το άτομο. Δεν θέλω όμως να μου ανησυχείς. Γιατί εδώ
σε βλέπω κάπου να βγαίνεις. Εσύ κάπου θα πας. Θα πας κάπου και θα έχεις μια έξοδο λοιπόν που θα σε βοηθήσει είτε να κάνεις μια νέα γνωριμία. Σε βλέπω να γνωρίζεις ένα νέο άτομο ή μπορεί η κατάσταση μεταξύ σας να ξεκινήσει από την αρχή. Μπορεί να σε βοηθήσει αυτή η έξοδος βασικά, να δεις τα πράγματα πιο καθαρά. Και από εδώ μπορούμε να καταλάβουμε ότι θα δοθεί μια νέα ευκαιρία. Φυσικά θα είσαι δεμένος ακόμα με την κατάσταση που βίωσες και συναισθηματικά κενός, αλλά κάτι θα σε κάνει χαρούμενη. Θα σε κάνει χαρούμενη. Μια νέα γνωριμία, μια νέα σχέση, ένα νέο ξεκίνημα με τον άνθρωπο που μας ενδιαφέρει. Άρα αυτό το άνοιγμα είναι θετικό. Μπορεί να έχουμε αντιμετωπίσει προβλήματα, να έχουμε πονέσει, αλλά τα πράγματα θα εξελιχθούν πολύ όμορφα. Γιατί ταιριάζει και η πρώτη μας κάρτα με την τελευταία μας κάρτα, ουσιαστικά είναι ίδιες. Είναι και οι δύο κάρτες της οικογένειας. Βλέπουμε εδώ πάλι ένα ζευγάρι που είναι καλά, περνάει όμορφα και εδώ πάλι το ίδιο. Κλείνει δηλαδή, βασικά αρχίζει με το 10 των κυπέλων και κλείνει με το 10 των πεντάλφα. Είναι πάρα πολύ καλό άνοιγμα. Πολύ όμορφη ιστορία. Δηλαδή θα υπάρξει πολύ όμορφο τέλος. Αυτό λοιπόν που σε συμβουλεύει αυτή η κάρτα είναι να δώσεις προτεραιότητα στην ομαδική εργασία. Δηλαδή να δώσεις προτεραιότητα στην επικοινωνία, να δώσεις τον εαυτό σου να συνεργαστεί για αυτή τη σχέση που σε απασχολεί, το ίδιο με τον άλλον άνθρωπο. Το ίδιο δηλαδή. Όχι παραπάνω, όχι λιγότερο από ό,τι πρέπει. Και θα έχεις πολύ καλά αποτελέσματα ή θα σε ανταμείψουν τα πράγματα με γενεοδορία. Αυτά λοιπόν είχα να σου πω για σένα που διάλεξες την πρώτη κάρτα. Εύχομαι να σε βοήθησα, να σου έλυσα τις απορίες για τα ερωτικά σου, ό,τι σε απασχολούσε. Εννοείται ότι αν θέλεις μπορείς να μου στείλεις είτε στο Instagram είτε στο Messenger για προσωπικό άνοιγμα, να δούμε τις εξελίξεις και γενικά για ό,τι σε απασχολεί. Έχουμε πάρα πολύ φιλικές τιμές και σου εύχομαι πραγματικά να έχεις αυτό που επιθυμείς. Γεια σου νούμερο 1. Καλώς ήρθες λοιπόν νούμερο 2. Πάμε να δούμε τώρα πώς θα εξελιχθούν τα ερωτικά σου νούμερο 2. Το θέμα αυτής της κάρτας είναι η κυκλική αλλαγή, που σημαίνει ότι κανείς δεν μπορεί να ξεφύγει από την κυκλική του δράση, η οποία μπορεί να φαίνεται κάπως τρομακτική, ανεξάρτητα από το αν ανεβαίνουμε ή πέφτουμε, έτσι. Όταν κάποιος είναι ισορροπημένος στην κορυφή του τροχού, εδώ πάνω, αυτό σημαίνει ότι υπάρχει μια στιγμή κρυστάλλινης διάβγειας. Είμαστε σε καλό σημείο. Θα ήθελα να σημειώσω εδώ ότι το κέντρο αντιπροσωπεύει τον αιώνιο εαυτό μας. Κάποια πραγματάκια τα είπα και στην αρχή. Τα επαναλαμβάνουμε όσο ανακατεύουμε την τράπουλά μας για να δούμε πώς θα εξελιχθεί η ερωτική μας κατάσταση. Εύχομαι να διαλέξετε με τη διαίσθησή σας, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να διαλέγουμε με τη διαίσθησή μας. Κατά βάση έτσι λειτουργούν τα ταρό. Λοιπόν, μάλιστα, εδώ αυτό.
Να τα δούμε. Ελπίζω να φαίνονται όλες οι κάρτες. Μάλιστα, εδώ βλέπουμε πολύ θετικά πράγματα. Δηλαδή, όλες οι κάρτες είναι υπερβολικά καλές. Η ενέργειά σου είναι πολύ όμορφη. Δεν υπάρχει ούτε μια αρνητική κάρτα. Η μία είναι πιο καλή από την άλλη. Αν εσύ ενδιαφέρεσαι για μια νέα γνωριμία, υπάρχει πολλή κίνηση. Σίγουρα θα έρθει κάτι καινούριο. Ή αν έχεις ήδη σχέση, τα πράγματα πολύ ωραία εξελίσσονται μεταξύ σας. Πολύ δυναμικά, πολύ αισθησιασμό. Αν λοιπόν σε ενδιαφέρει κάποιος να έρθει στη ζωή σου ή το πώς εξελιχθεί η σχέση σου, τρομερά ενθουσιασμό, ρομαντισμό, όλα τα καλά του κόσμου. Μπράβο νούμερο 2. Είναι πολύ όμορφα τα φύλλα που έδεσαν για σένα. Έχετε ένας έρωτας δυνατός. Ένας έρωτας με άπειρες δυνατότητες. Θέλω όμως να μου βεβαιωθείς ότι είσαι έτοιμος να εκμεταλλευτείς αυτή τη ξέφρενη ενέργεια. Μιλάμε για υπερβολικά αισθήματα, έρωτα, πάθος, αγάπη. Θα υπάρξει κάτι πολύ δυνατό μεταξύ σας. Βλέπουμε εδώ το λέον, τη δύναμη. Χρειάζεται όμως να προσέξεις το θυμό και τη ζήλια. Μη σου πω ότι βλέπω πολύ εκτιτικότητα, γιατί η δύναμη είναι ένα ζώδιο του λέον, που πρόκειται για πολύ εκτιτικό ζώδιο. Μιλάμε για τρομερό πάθος. Τι να σου λέω, καταλαβαίνουμε ότι είναι λέον, έτσι. Είναι ένα ζώδιο που έχει παθολογική ζήλια. Είναι τρελός με αυτό. Η ενέργειά του τρομερή πάνω σε ζήλια, εκτιτικότητα και όλα αυτά. Είναι και η μητέρα μου λέον και είναι απίστευτα ζηλιάρα. Λοιπόν, θα ήθελα να τονίσω μάλιστα εδώ ότι όσοι δεν είστε λέον ή το πρόσωπο αυτό που θα έρθει ή μας ενδιαφέρει δεν είναι λέον, δεν σημαίνει ότι αυτή η ενέργεια δεν σας αντιπροσωπεύει. Αλλά η κάρτα έχει τα στοιχεία του λιονταριού, τη δύναμη αυτή. Το πρόσωπο αυτό μου βγάζει έντονο ότι είναι ανοιχτόχρωμο, αλλά επειδή πρόκειται για γενικό άνοιγμα, πιθανότατα να υπάρχει και καστανό άτομο, για τις λίγες εξαιρέσεις. Αν θέλεις να μάθεις ειδικά για σένα, μπορείς να μου στείλεις είτε στο Instagram, είτε στο Messenger, θα το βάλω στην περιγραφή πώς θα με βρείτε και μπορούμε να κάνουμε μια προσωπική πρόβλεψη σε υπερβολικά χαμηλή τιμή. Λοιπόν, αυτό το άτομο και από εδώ φαίνεται ότι είναι ένα παραδοσιακό άτομο και σίγουρα θα έχετε πολλά κοινά στοιχεία. Μπορεί να έχετε κοινές απόψεις, κοινές ιδέες. Και θα ήθελα να σου πω ότι αυτό που επιζητάς έρχεται, δικαιώνεσαι. Δικαιώνεσαι για την αναμονή σου, για τις προσπάθειές σου. Εσύ ίσως να είσαι ένα έντονο πρόσωπο, δυναμικό, ανεξάρτητο, σου αρέσει να έχεις το πάνω χέρι σε ορισμένα πράγματα, μπορεί η δουλειά σου να είναι έτσι με απαιτητική. Και εδώ σε βγάζει σαν τη βασίλισσα, είσαι η βασίλισσα των πραγμάτων, της ζωής σου. Και βέβαια πολύ ελκυστική γυναίκα ή πολύ ελκυστικός άντρας. Να ξέρεις, το τελευταίο που θα πω, είναι ότι κάτι θα σε εκπλήξει. Θα υπάρξει μια έκπληξη. Είτε από το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει, είτε στα ερωτικά σου. Από όλες τις απόψεις κάτι θα γίνει καλό για εσένα. Να δούμε και την ενέργεια, τη συμβουλή βασικά που θα σου δώσει ο τροχός της τύχης. Αυτό που σε συμβουλεύει ο τροχός της τύχης είναι ότι εάν δεν σας αρέσουν τα πράγματα αυτή τη στιγμή, σημαίνει ότι θα αλλάξουν. Απλώς να περιμένεις. Φυσικά, αν σου αρέσουν, πρέπει να τα απολαύσεις, γιατί και αυτά θα αλλάξουν.
η συμβουλή είναι να ακολουθείς τη ροή των γεγονότων. Δηλαδή, θα μπορούσαν να προκύψουν κάποιες σημαντικές κινήσεις, πνευματικές αφυπνήσεις, και να αποδεχτείτε αυτές τις μεταμορφώσεις, γιατί είναι για το καλό σας. Και πάλι δηλαδή βλέπω ότι καταλήγουμε πάλι στο συμπέρασμα και εδώ ότι θα γίνει μια έκπληξη. Δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω αυτό που σημαίνει, ότι και αυτό μας εκδηλώνει έκπληξη, αλλά και τα ίδια τα φύλλα, το γενικό άνοιγμα, το ίδιο ακριβώς μας έδειξε. Είναι η ενέργεια πραγματικά απίστευτη. Αυτό ήταν λοιπόν το άνοιγμα για σένα νούμερο 2. Ελπίζω να σου άρεσε, εύχομαι να σου τέριαξε, γιατί ήταν πολύ θετικά τα φύλλα. Αυτό σε οποιοδήποτε άνθρωπο το ευχόμουν, να έχει τόσες όμορφες στιγμές στη ζωή του. Αν σου άρεσε και αν σου τέριαξε, θα χαρώ πολύ να σχολιάσεις. Και για οποιαδήποτε απορία, αν θέλετε προσωπική πρόβλεψη, μπορείτε να μου στείλετε σε προσωπικό μήνυμα, είτε στο Instagram είτε στο Messenger, να τα δούμε όλα πιο κατανοητά και πιο ειδικά, γιατί τώρα εδώ πρόκειται για ένα γενικό άνοιγμα και δεν αντιπροσωπεύουν όλα τον κάθε ένα ξεχωριστά. Πάμε να δούμε και το τρίτο πακέτο. Καλώς ήρθες. Σε ευχαριστώ που ήρθες και να δούμε πώς εξελιχθούν τα ερωτικά για το νούμερο 3. Να αναφέρω ότι το αστέρι πρόκειται για μία επανασύνδεση της ψυχής με το θείο. Πιθανότητα να έχουμε ένα ζώδιο του υδροχόου. Είναι ένα ζώδιο, είναι μια κάρτα που υποδηλώνει την υπέρβαση της προσωπικότητας. Έτσι. Εδώ μας δείχνει ότι πρόκειται για μια ελευθερία που θα βιώσουμε με τον εαυτό μας, θα ελευθερωθούμε. Μάλιστα. Καλό μου 3. Η καρδούλα σου είναι πληγωμένη, είναι πολεμένη. Τι να πω. Πολύ πληγωμένο άτομο είσαι εσύ. Τα πράγματα βλέπω εδώ ότι δεν κινούνται τόσο πολύ όπως θα ήθελες. Είναι λίγο στάσιμα τα πράγματα. Το βλέπουμε από εδώ ότι είναι το νερό που από τη μία κούπα πάει στην άλλη. Δεν εξελίσσονται. Είναι όλο και τα ίδια τα πράγματα για εσάς. Είτε για τις σχέσεις σας, είτε για ένα πρόσωπο που μας ενδιαφέρει, είτε στα γενικά ερωτικά μας. Κάτι σε έχει πληγώσει τόσο πολύ που αγρυπνάς, δεν κοιμάσαι καλά, είσαι αγχωμένο, είσαι στεναχωρημένη, είσαι σε πολύ άσχημη κατάσταση. Κοίταξε εδώ να δεις. Κοίταξε εδώ πόσο πληγωμένο άτομο είσαι. Πραγματικά πολύ στεναχωριέμαι όταν βλέπω και όταν μου στέλνετε και βλέπω τις ενέργειές σας ότι είστε πληγωμένοι, αγχωμένοι, φοβισμένοι, ανασφαλείς και όλα αυτά που έχετε περάσει και βλέπω τον πόνο και αυτό που έχετε βιώσει, κάτι σας έχει προδώσει εδώ, σας στεναχώρησε, κάτι έγινε που δεν το περιμένατε από τη μια στιγμή στην άλλη. Μπορεί να σας εξαπάτησε αυτό το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει, μπορεί να μην ήταν αυτό που τελικά έδειχνε. Να έκανε πράγματα και μετά να τα άλλαξε, το μεταξύ σας να μην δούλεψε, είτε να μιλούσε ταυτόχρονα και άλλα άτομα. Κάτι έκανε αυτό το πρόσωπο και εσείς απογοητευτήκατε τόσο πολύ και δεν ξέρετε τι να κάνετε, να μείνετε σε αυτό το πρόσωπο, να φύγετε από αυτό το πρόσωπο ή σας άδειασε. Βλέπω ότι πολύ άσχημα φέρθηκε. Σας πλήγωσε. Δεν σας αξίζει αυτό. Δεν σας αξίζει, γιατί
Εσύ είσαι ένα πολύ γλυκό άτομο. Να ξέρεις όμως ότι αυτό θα αλλάξει. Θα έρθει το τέλος για αυτή την άσχημη κατάσταση, για αυτή την ταλαιπωρία που περνάς. Θα έρθει το τέλος και θα έρθουν καλά πράγματα. Γιατί από εδώ και πέρα βλέπουμε καλά πράγματα. Αυτή η κάρτα θέλει να σου πει να εστιάσεις τον εαυτό σου και όταν το κάνεις αυτό θα είσαι φοβερά ελκυστική στους γύρω σου. Και όχι μόνο αυτή η κάρτα, εδώ που τα λέμε, και αυτή η κάρτα. Είναι ίδιο αυτό που θέλουν να σου πούνε, το ίδιο ακριβώς. Και οι δύο κάρτες σου λένε να δουλέψεις με τον εαυτό σου και όταν το κάνεις θα σου λένε οι άνθρωποι τι έκανες εσύ, γιατί είσαι τόσο ελκυστική, γιατί είσαι τόσο όμορφη, γιατί λάμπεις. Φοβερά ελκυστική θα δείχνεις. Θα είσαι ανανεωμένη και εκεί που θα είσαι ανανεωμένη και ξεχασμένη από τα προβλήματα, από αυτό που λες ότι δεν θα γνωρίσω εγώ κάποιον, εντάξει, τελείωσε το πράγμα. Θα εστιάσω τον εαυτό μου, θα μείνω με τον εαυτό μου και όταν είναι να έρθει, ας έρθει. Εκεί λοιπόν που εσύ έχεις αποφασίσει να είσαι μόνη σου, θα έρθει μια νέα περιπέτεια, θα έρθει ένα πρόσωπο και θα θέλεις να τα δώσεις όλα. Είσαι πρόθυμη να ρισκάρεις, το σκέφτεσαι λίγο, εδώ βλέπουμε το σκυλάκι που κρατάει από το πόδι, τον τρελό. Λέει μην κράτα μικρό καλάθι, σου λέει. Αλλά παρόλα αυτά εσύ θα ρισκάρεις, θα είσαι τολμηρή. Λες δεν με κρατάει εμένα τίποτα, εγώ αυτή είμαι και θα κάνω αυτό που θέλω. Θα ανοίξεις τον εαυτό σου στον κόσμο και θα έρθει η επιτυχία. Θα έρθει το θύμα που επιζητάμε για να τον τρελάνουμε. Από όλη αυτή την κατάσταση θα βγεις νικήτρια, μπορεί να έχεις ανταγωνιστές και άλλοι να ενδιαφέρονται για αυτό το άτομο. Εσύ θα τα καταφέρεις όμως. Θα έχεις μια πολύ μεγάλη επιτυχία. Θα είναι πολύ όμορφα τα πράγματα μεταξύ σας με αυτό το πρόσωπο. Θετικές εξελίξεις, θα είναι σοβαρή σχέση, πιστεύω. Θα υπάρχει πίστη μεταξύ σας, σταθερότητα, ασφάλεια. Επιπλέον αυτή η κάρτα είναι στοιχείο της γης. Που πιθανότατα να έχουμε και ζώδια της γης. Εγώ και το Ταύρο Παρθένο. Μας βγαίνει και το ζώδιο του Υδροχόου. Επίσης και αυτή η κάρτα είναι που είπαμε προηγουμένως με την ελευθερία να είναι κανείς ο εαυτός του. Συμπληρώνεται με αυτά εδώ που είπαμε πριν ότι να εστιάσουμε στον εαυτό μας, να δουλέψουμε με τον εαυτό μας. Άρα συμπληρώνονται και αυτό που θέλει να σου πει το αστέρι είναι ότι ένα ανώτερο χέρι από εμάς που μας λέει ότι τα πράγματα πηγαίνουν κάπως, πηγαίνουν δηλαδή με μια ροή, σου λέει αυτό το ανώτερο χέρι ότι είναι για το καλό μας. Έτσι πρέπει να πάνε τα πράγματα. Και θα υπάρξουν θετικές εξελίξεις στο τέλος. Σε συμβουλεύει να καλλιεργήσεις το πνεύμα σου, να κάνεις διαλογισμό, για να συνδεθείς με τον ανώτερο εαυτό σου. Άκου τη φωνή μέσα σου. Αυτά νούμερο μου 3. Εύχομαι να σε βοήθησα, να σου έδωσα θετικότητα για τα πράγματα, για τα ερωτικά σου, γιατί φαίνονται όμορφα πράγματα, ενώ έχεις περάσει πολύ δύσκολα, πολύ άσχημες καταστάσεις. Θα έρθει αυτό που επιζητάς, θα έρθει μια αγάπη, η οποία θα έρθει και θα μείνει. Δεν ξέρω αν θα έρθει για πάντα, να μείνει για πάντα δηλαδή. Θα έρθει όμως και θα μείνει για αρκετό καιρό. Αν σε βοήθησα, θα χαρώ βασικά να μου σχολιάσετε, να μου πείτε τη γνώμη σας, αν σας άρεσε. Και φυσικά αν θέλετε να μου στείλετε είτε στο Instagram είτε στο Messenger για προσωπικό άνοιγμα,
σε πολύ φιλικές τιμές. Εύχομαι να έχετε πολύ όμορφη μέρα, καλή όμορφη συνέχεια με ό,τι και να κάνετε όλοι σας. Και αυτά είχα να σας πω. Η φασαρία, νομίζω ότι ακούγεται λίγο φασαρία από πίσω, είναι οι γείτονές μου. Δυστυχώς, αλλά έπρεπε να κάνω αυτό το γενικό άνοιγμα για να δούμε τα πράγματα. Σε χαιρετώ!